Γεια σας παιδιά! Σήμερα έχω έναν πολύ ξεχωριστό καλεσμένο με τον οποίο θα μιλήσουμε για τις γλώσσες γενικότερα αλλά και για τα ελληνικά ειδικότερα. Σήμερα θα Ναι, ναι. ξεκινήσουμε με τις γλώσσες γενικότερα. Ναι. Ναι, λοιπόν. Λοιπόν, για πες μου λίγα πράγματα για σένα, ποιος είσαι και από πού είσαι. Λοιπόν, θα ήθελα πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση που έχουμε τώρα, γιατί για μένα είναι όπως ένα όνειρο που έχει πραγματοποιηθεί, το ξέρεις, και λοιπόν τα λέμε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ονομάζομαι Μάρλον Ρίο, είμαι καθηγητής γλωσσών από την Βραζιλία, πιο συγκεκριμένα με έδρα στην Κρησιούμα. Αυτό είναι μια πόλη που βρίσκεται τώρα στην νότια περιοχή της Βραζιλίας. Γιατί λέω αυτό, γιατί κανονικά όλοι οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο πιστεύουν ότι η Βραζιλία είναι μόνο Σαν Πάολο και Ρίο de Μμ, Janeiro, αλλά ναι, υπάρχουν άλλες πόλεις έτσι. επίσης. Και Μμμ, λοιπόν, έχω δύο, δόξα τω Θεώ, διδακτορικά. Και λοιπόν, ένα πιο συγκεκριμένο στη θεολογία και μμμ, τον άλλο στη γλωσσολογία. Και λοιπόν, θεωρούμε επίσης όπως ο νεότερος και κάτοχος διδακτορικού διπλώματος στη Βραζιλία, γιατί έχω μπράβο. εδώ αυτό το τρόπιο Α, που αντιπροσωπεύει αυτή τη νίκηση στη πολύ ζωή μου. ωραία, μπράβο, Ναι, ναι, συγχαρητήρια. ναι. Να σε ευχαριστώ. Μμμ, Λοιπόν, με αυτό ασχολούμαι, δουλεύω με αυτή τη διδασκαλία μμμ, πολλές γλώσσες και πολλά χρόνια. Έχω διδασκεί εδώ στην Βραζιλία και σε μερικές χώρες περίπου 14 χρόνων και μμμ, λοιπόν έχω δημιουργήσει Λοιπόν, αυτή τη λέξη είναι ναι. λίγο δύσκολη. Λοιπόν, έχω, Ναι. α, έχω δημιουργηθεί πολλές διαδικτυακές προγράμματα Μμμ. για την εκμάθηση στις γλώσσες εδώ, και αυτό που με συναρπάζει το περισσότερο είναι ότι η γλώσσα για μένα προσωπικά δεν είναι μόνο ένα εργαλείο που χρησιμοποιώ στην καθημερινότητα, αλλά είναι για μένα όπως ένα γέφυρα που Μμ, κάνει το ξέρεις, αυτή τη σύνδεση με όλον τον κόσμο, με ναι. τον όλη πολιτισμό κτλ. Μμμ. Ακριβώς, άρα γέφυρα σύνδεσης. Ναι, γέφυρα Ναι, ναι, σύνδεσης μεταξύ των κόσμων. Πολύ ωραία. σωστά. Συμφωνώ, συμφωνώ. Άρα Μμμ. αυτά, λίγα πράγματα για σένα. Ναι, ναι, Εν μόνο συντομία, λίγο, μόνο λίγο. σύντομα. Ωραία. Τότε Μμμ. μετά θέλω να μου πεις πόσες και ποιες γλώσσες μιλάς. Λοιπόν, το ξέρεις, όταν είμαι στον δρόμο και οι άνθρωποι, για παράδειγμα, κάνουν αυτή την ερώτηση, Μμμ, Μάρλον, τι δουλειά κάνεις? μμμ, Εγώ λέω κανονικά, είμαι καθηγητής. Αλλά είσαι καθηγητής για τι? Τι διδάσκεις? ναι. Εγώ λέω, μερικές γλώσσες. Τι γλώσσες μιλάς? Λοιπόν, μιλάω τώρα περίπου 20 γλώσσες, Α, και λοιπόν αυτό σημαίνει τα αγγλικά, τα ιταλικά, πορτογαλικά, που είναι ναι. η μητρική μου γλώσσα. Μμμ, Ελληνικά προσπαθώ να μιλήσω, αλλά ναι. λοιπόν νομίζω ότι βρίσκομαι σε ένα καλό επίπεδο. Ε, Τώρα μαθαίνω επίσης τα εβραϊκά, που Α, είναι λίγο δύσκολο. δύσκολα, ναι, ναι, Ναι. ναι, σωστά, γιατί το ξέρεις, δεν μπορείς να φανταστείς πού βρίσκονται οι φωνήεντες, το Με ξέρεις, τα δεν φωνήεντα. ξέρεις. Δεν φωνήεντα, δεν το ξέρεις πού βρίσκονται αυτό. Α, Πρέπει να σκεφτείς, να κάνεις να θυμάμαι πολύ αρκετά πού μμμ, βρίσκονται αυτή τη φωνήεντα. Και λοιπόν, μπορεί να αναφέρω επίσης τα νορβηγικά, σουηδικά, μμμ, ολλανδικά μμμ. και λοιπόν τα ρουμανικά Α, επίσης.
Και Ωραία. ξέρω πολύ καλά ότι έχεις κάνει αυτή τη ταξιδέψεις στη Έχω Ρουμάνια. ταξιδέψει, αλλά δεν Ρουμανία. ξέρω. Δεν Ναι. ξέρω Ναι. ρουμάνικα, δυστυχώς. Λοιπόν, δεν κανένα πρόβλημα. Και λοιπόν, μιλάω πολλές. Έχω επίσης ένα βίντεο στο κανάλι μου στο Instagram, Μμμ, σε την οποία μπορείς να βλέπεις, μπορείς να δεις αργότερα αυτές τις λέξεις και μμμ. αυτές τις γλώσσες που μιλάω και τα λοιπά. Τέλεια. Μετά στην περιγραφή θα το δουν όλοι. Γι' αυτό Ναι, θα ναι, ναι. υπάρχει και το Σωστά. Instagram και το YouTube, φυσικά. Τέλεια, Ναι, ναι, τέλεια. ναι. Σωστά. Άρα αυτές είναι οι γλώσσες, πάλι εν συντομία. Όχι όλη η Μμμ. λίστα. Για Ναι, σωστά. περισσότερα στο Instagram. Για περισσότερα στο Μμμ. Instagram. Πολύ Ναι. ωραία. Τέλεια. Και τώρα θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησε η αγάπη σου για τις γλώσσες. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, το ξέρεις, Μμμ. αλλά η αγάπη μου για τις γλώσσες ξεκίνησε όταν ήμουν πολύ μικρός. Θυμάμαι ότι μου άρεσε να μεταφράζω τραγούδια, Μμμ. ειδικά από τα αγγλικά και προσπαθούσα να καταλάβω τα λόγια, προσπάθησα να μιμηθώ τους ανθρώπους, ιδιαίτερα όπως την προφορά, Μμμ. σχετικά με την αμερικανική Ναι. προφορά. Και λοιπόν, είχα επίσης έναν καθηγητή στο σχολείο που πίστεψε σε μένα και μου έδειξε ότι αυτές τις γλώσσες μπορούν να ανοίξουν πόρτες, Μμ. πύλες σε όλον τον κόσμο και από τότε δεν σταμάτησα ποτέ να μαθαίνω. Αλλά το πιο ενδιαφέρον για αυτό την ιστορία μου είναι ότι έχω μάθει τα αγγλικά όταν ήμουν 17 χρονών ετών και λοιπόν, λοιπόν έμαθα τα αγγλικά όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο. Μμ. Όταν άρχισα να μαθαίνω πώς μπορούμε να, για παράδειγμα, διδασκώ τα αγγλικά. Και λοιπόν, όπως μπορείς δεις, όπως βλέπετε, έχω όχι μόνο μάθει πώς μπορώ να μάθω μια γλώσσα, Μμμ. αλλά ταυτόχρονα έχω μάθει πώς μπορώ να διδάσκω. Λοιπόν, Ναι. αυτό ήταν για μένα μια μεγάλη πρόκληση, το ξέρεις, Μμμ. γιατί έπρεπε να μάθω αυτές τις δύο Μμμ. πράγματα ταυτόχρονα, Ναι. πώς να διδάσκω και πώς Μαθαίνεις. να μαθαίνω αυτό. Μμμ. Ναι, νομίζω ότι αυτό είναι. Έχω αυτό το ενδιαφέρον από α, το ξέρεις, από τα παιδιά ηλικία για μένα. Μμμ. Στην παιδική ηλικία που, ναι, με τη Παιδική ηλικία. μουσική. Δηλαδή μέσω της Μμμ. μουσικής περισσότερο και τη Ναι, ναι, σωστά. μίμηση. Μμμ. Αυτό είναι Σωστά. πολύ ωραίο. Αυτό είναι πολύ Μμ. ωραία. Και Μμμ. επειδή ήσουν τυχερός στο πανεπιστήμιο με το καθηγητή επίσης που πίστεψε σε σένα, που επίσης είναι πολύ σημαντικό. Μμμ. Πάρα Γι' πολύ. αυτό είναι πάρα πολύ να έχουμε ένα μεγάλο και φιλοξένο καθηγητή, το ξέρεις, που θα Ακριβώς. σε φροντίζει και Μμμ. θα κάνει αυτή τη φροντίση πώς μπορώ να έχεις αυτή τη αυτοπεποίθηση Ναι. σε Και να εσένα και τα συνεχίσεις. λοιπά. Ναι, να Να συνεχίσεις συνεχίσεις και σωστά. να αρχίσεις ίσως. Και να αρχίσεις και να Μμ. συνεχίσεις και να αγαπήσεις περισσότερο τη γλώσσα. Είναι Ναι, σωστά. πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί εκπροσωπούμε έναν Μμμ. πολιτισμό και μία γλώσσα. Δηλαδή, ο κάθε δάσκαλος εκπροσωπεί, γι' αυτό είναι Ακριβώς, πάρα πολύ συμφωνώ. σημαντικό. Τέλεια. Μμμ. Ωραία. Ναι. Μετά, για να δούμε άλλη ερώτηση. Ποια ήταν η Μμμ. πρώτη ξένη γλώσσα που έμαθες και γιατί? Ναι. Ωραία. Όπως ανέφερα, λοιπόν, τα Ναι. αγγλικά ήταν η πρώτη ξένη γλώσσα Ναι. που έμαθα και Μμμ. ξεκίνησα να μαθαίνω στο σχολείο, αλλά δεν ξέρω πώς λειτουργεί αυτό στην Ελλάδα, για παράδειγμα, αλλά ωστόσο και δυστυχώς θα έλεγα, αυτό στην Βραζιλία, στο σχολείο, η διδασκαλία των Αγγλικών είναι τρομερό και λοιπόν Μμμ. δεν μ, θα έλεγα ότι οι περισσότεροι άνθρωποι στον δρόμο δεν μπορούν να μιλήσουν Ναι. καλά αγγλικά και λοιπόν, αλλά λοιπόν αυτό έχει αρχίσει στο σχολείο αλλά με τα χρόνια, όπως είπα πριν, α, τα αγγλικά έγιναν για μένα όχι μόνο ένα εργαλείο, αλλά αυτό έχει
άνοιξε τον δρόμο για να μάθω και όλες άλλες Ναι. γλώσσες. Μμμ. Μμμ. Συμφωνώ, αλλά αυτό με το σχολείο είναι το ίδιο. Είναι το Εγώ ίδιο. δεν μου άρεσαν καθόλου τα αγγλικά σχολείο, ούτε έμαθα Α, κάτι. Δηλαδή, γιατί το σύστημα δεν σε βοηθάει μ, να μάθεις. Απλά πρέπει. Πρέπει. σωστά, ακριβώ. Ναι, σωστά. Γιατί εγώ εδώ στην Βραζιλία μαθαίνουμε μόνο το verb to be, το ρήμα to be. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Είναι απίστευτο πώς Μμμ. αυτό λειτουργεί επίσης στη Βραζιλία. Και, λοιπόν, είναι πολύ δυστυχώς αυτό. Είναι μονόδρομος. Μαθαίνεις Ναι, απλά να ναι. μάθεις αυτό. Ναι. Κατάλαβα. Τα ίδια, παντού τα ίδια. Μμμ. Ωραία, μετά ποια θεωρείς τη δυσκολότερη γλώσσα που έχεις μάθει? Πω. Θεωρώ τα ελληνικά λίγο. Α, Γιατί ναι, αρκετά δύσκολα, ναι. κυρίως στην αρχή για μένα. Μμμ. Γιατί το ξέρεις, όταν βλέπεις αυτό το αλφάβητο που είναι λίγο διαφορετικό, μοναδικό, μπορείς να σκεφτείς ότι δεν θα μάθω αυτό ποτέ. Μμ. Αλλά με το καιρό αρχίσεις να δεις ότι αυτό είναι δυνατό να το κάνεις και τα λοιπά. Μμ. Αλλά για μένα η προφορά, τα ρήματα και η κλίση των ουσιαστικών περισσότερο ήταν για Ναι. μένα μεγάλη πρόκληση. Γιατί στα πορτογαλικά, για παράδειγμα, υπάρχει μόνο το αρσενικό και Λοιπόν, the male and female, Θηλυκό, το ναι. Αρσενικό και φιλικό, θηλυκό. αρσενικό και θηλυκό. Και Μμμ. λοιπόν, στα ελληνικά υπάρχει αυτό, λοιπόν, έχω Ου- ξεκινήσει αυτό. Έχω ξεχνάσει αυτό. Το Το ουδέτερο. ουδέτερο, ναι, Το λοιπόν, ουδέτερο. σωστά. Λοιπόν, υπάρχει Ναι. αυτό. Ακόμα που έχω μάθει αυτή τη σημασία του ουδετερού στα γερμανικά, Μμμ. αλλά αυτό λειτουργεί λίγο διαφορετικά στα Μμ. ελληνικά, το ξέρεις. Αλλά θα έλεγα επίσης ότι τα εβραϊκά Μμμ. είναι μεγάλη δυσκολότερη από των ελληνικών, Μμμ. επειδή όπως σε είπα πριν, δεν μπορείς να δεις, για παράδειγμα, τα φωνήεντα στη μέση των λέξεων, μόνο τα σύμφωνα. Και μερικές φορές πρέπει να μαντέψεις Α, την προφορά των λεξικών. Το ξέρεις? εντάξει, όχι, εγώ δεν μπορώ να δω ούτε τα σύμφωνα. Ναι, σωστά, γιατί Ναι, το είναι ίδιο τη μου μετρική του φαίνεται. γλώσσα. Ναι, σωστά. Αλλά, νομίζω ότι έχεις ήδη μάθει τα αγγλικά του, σωστά. Τα αγγλικά. Ναι. Λίγο, λίγο. Οκ. Αγγλικά ξέρω Β2, μέχρι Β2 επίπεδο. Οκ, ναι, αυτό είναι πολύ Ναι. ωραία. Αλλά το ξέρεις, όταν, για παράδειγμα, στα αγγλικά μπορούμε να πούμε όπως τα seat και Μμμ. sit. Υπάρχει Α, αυτή τη λίγο διαφορά. ναι. Αυτό λειτουργεί το ίδιο στα εβραϊκά. Μμμ. Αλλά το πιο δυσκολότερο είναι ότι δεν ξέρεις ποτέ όταν ένα γράμμα Μμμ. συμβολίζει ένα φωνήεντα ή συμβολίζει ένα σύμφωνα. Αυτό Α, είναι πολύ δύσκολο. Γι' αυτό τον λόγο πρέπει να μμμ. ακούσεις αυτή τη λέξη Ναι. πολλές φορές. Για Μμμ. παράδειγμα, όταν θέλεις να πεις ευχαριστώ, Ναι. στα εβραϊκά αυτό θα ήταν το «δα». Αλλά αυτό που θα γράψεις είναι Ναι. μόνο τα «τε» Ναι. και τα «δε». Α, Δεν θα έχεις, για φωνή. παράδειγμα, δεν θα έχεις φωνή. Μμμ. Λοιπόν, είναι πολύ δύσκολο. Είναι Είναι, περίπλοκο. ναι, περίπλοκο. Φανταστείς όπως πρέπει να γράψεις αυτό, για παράδειγμα, την λέξη teacher και Μμμ. δάσκαλο, αλλά γράψεις αυτό. Μμμ. Είναι αυτό που Α, λειτουργείς τα εβραϊκά, το ξέρεις, έχεις μόνο τα σύμφωνα. ναι, δηλαδή λείπουν τα Λείπει τα φωνήεντα. φωνή. Μμμ. Είναι περίπλοκο. Ναι, σωστά. Είναι περίπλοκο αυτό, Λοιπόν, σίγουρα. μμμ. Άρα τα εβραϊκά, μάλλον.
Ή πιο Α, δύσκολη, θα πεις. ναι, για μένα. Οκ, τα κινέζικα ήταν πολύ δύσκολοι Όχι επίσης. κινέζικα. Τα κινέζικα, ναι, ναι, ναι. Το ξέρεις, δεν ξέρω ότι θα είμαι ικανός να εξηγήσω αυτό πολύ αρκετά στα ελληνικά, Μμμ, αλλά για παράδειγμα, όταν πεις κάτι στα κινέζικα όπως την λέξη «μα», μμμ. αυτό σημαίνει μητέρα. Ναι. Αλλά όταν πεις για παράδειγμα «μω», αυτό σημαίνει σκύλο. Α, ωραία. Το Άρα ξέρεις? εύκολο. Αχα. Μπερδεύτηκα το σκύλο με τη μαμά και τη μαμά με το Αχα. σκύλο. Ωραία. Λοιπόν, μερικές φορές όταν ήμουν στην Κίνα, Μμμ. είναι πολύ αστείο γιατί έκανα αυτή την ερώτηση για τους φίλους μου. Λοιπόν, τι κάνεις με την σκύλο σου? Και οι άνθρωποι νομίζουν, οκ, θέλεις να πεις πώς πάει με τη μητέρα σου. Το Ναι. ξέρεις. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Όταν κάνεις αυτή την αλλάξη, αυτό Μμμ. αλλάξει Αλλάζει τον όλο. άλλον. Ναι, ναι, Α, σε είναι με τη σημασία. φωνή. Είναι με τη φωνή και το επιφωνισμό Μμμ. ίσως, την ένταση. Σωστά, όταν είναι υψηλό, Δύσκολο. όταν είναι. Μμμ. Αυτό αλλάξει. Οκ, Είναι πολύ όλη δύσκολο την αυτό. φράση. Όχι, Ναι, ναι, αυτό σωστά. είναι πάρα πολύ δύσκολο νομίζω, γιατί αλλάζει όλο το Μμμ. νόημα. Γιατί, στα ελληνικά και στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές, ενδοευρωπαϊκές τέλος πάντων Μμμ. γλώσσες, ο επιτονισμός βοηθάει να καταλάβουμε το νόημα, δηλαδή πώς το λες τώρα. Ναι, ναι, το πλαίσιο βοηθάει, Ναι, το ναι, ξέρεις. είναι Ναι, ναι, άλλο. για παράδειγμα, αυτές τις δύο λέξεις, όπως θα πω αργότερα, τη δουλειά και δουλεία. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, ξέρεις, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Τεράστια. Αλλά εντάξει, δεν είναι όμως τόσο κακό στα κινέζικα. Δηλαδή, είναι ο Ναι. τόνος. Στα ελληνικά με το τόνο νομίζω. Είναι ο τόνος. Αν είναι αλλού, έχει άλλο νόημα. Μμμ. Αυτό είναι Ναι, ναι, άλλο. σωστά. Αυτό είναι Μμμ. άλλο. Λοιπόν, ωραία. Οκ. Ας πούμε ότι είναι αυτό. Μετά, ποια είναι η στρατηγική σου όταν ξεκινάς μια νέα γλώσσα? Ποια στρατηγική ακολουθείς? Λοιπόν, υπάρχουν μερικές στρατηγικές που μπορούμε να χρησιμοποιούμε, αλλά για μένα προσωπικά, αρχικά πάνω απ' όλα, μαθαίνω το βασικό λεξιλόγιο. Αυτό Μμμ, είναι το πιο σημαντικό για μένα και δίνω ιδιαίτερη σημασία και έμφαση να κατανοήσω, να καταλάβω την δομή της γλώσσας. Για μμμ, παράδειγμα, δίνω αυτή τη σημασία στην προφορά από και την αρχή μμμ, και προσπαθώ επίσης να μιλάω όσο πιο γρήγορα γίνεται, ακόμα και με λάθη. Και το μμ, ξέρω ότι τα λάθη κάνουν μέρος σε μια γλωσσομαθία και λοιπόν, μμμ, αλλά προσπαθώ πάντα να χρησιμοποιώ αυτό που είναι χρήσιμο μμμ, στην καθημερινότητα, ναι, γιατί το ξέρεις. Υπάρχει αυτή, δεν θα πω το όνομα των ναι. αυτού, αλλά το ξέρουμε όλοι, αυτό το πρασίνο ζώα. Και λοιπόν, σε την οποία υπήρχε μια προστάση όπως Ναι. ο σκύλο οδηγεί το αυτοκίνητο. Λοιπόν, πότε θα πεις κάτι όπως αυτό, το Τα ξέρεις. παραμύθια. Ίσως είσαι ένα φανταστικό κόσμο, Ναι, εξαπληκτικά. ναι, σε μια άλλο multiverse, το ξέρεις, αλλά Αυτό, ναι. όπως Marvel. Ναι, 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 σωστά. Ναι, Λοιπόν. συμφωνώ. Άρα κάτι που χρησιμοποιείται καθημερινά και σου είναι χρήσιμο και είναι λογικό. Γιατί η γλώσσα είναι Ναι, ζωντανή. Θα ναι, που, χρησιμοποιείται. ναι, που έχει σημασία στην καθημερινότητα, το ξέρεις, Ναι. λοιπόν. Μμμ. Ωραία, άρα αυτή είναι. Εντάξει. Και Μμμ. χρησιμοποιείς εφαρμογές, βιβλία ή κάτι άλλο? Ως διδάσκαλο για μένα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να βρω κάποια Μμμ, βιβλία για να χρησιμοποιήσω, για να μάθω την γλώσσα που είναι ζωντανή ναι. αλλά προσπαθώ να χρησιμοποιήσω εφαρμογές, βιβλία, Μμμ, podcast και βίντεο όταν είναι δυνατό, αλλά προσπαθώ να χρησιμοποιήσω αυτή την τα βιβλία μμμ, και λοιπόν, για μένα στα ελληνικά έχω βρει αυτό το πρώτο βιβλίο που έχω χρησιμοποιήσει ήταν ένα βιβλίο από τα γερμανικά μμμ. να διδάσκει τα ελληνικά. Α, Αλλά μόνο
2 και 3 μήνες αργότερα έχω βρει αυτό. Αυτό λέγεται «Πες του ελληνικά». Αν Α, δεν, αν δεν το δεν, ξέρω. αν θυμάμαι καλά. Και Μμμ. υπάρχει ένα άλλο που λένε ελληνικά Α, ελληνικά Ναι, Β, ναι, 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 ναι. ελληνικά Γ. Ναι, Αυτό αυτό έχω ναι, ναι. έχω τελειώσει οι Α, τα τρεις τρία. βιβλία. Μμμ. Ναι, αλλά λοιπόν, τον τρίτον βιβλίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο, Ναι. γιατί υπήρχαν αυτές τις θεματικές, για παράδειγμα το περιβάλλον, αυτό το θέμα που Μμ, ήταν λίγο δυσκολύτερο για να μιλήσεις και συζητήσεις και τα λοιπά. ναι, ναι, ναι. Αλλά λοιπόν, για μένα είναι όπως ένα μίξ, το ξέρεις. Μμμ, Προσπαθώ να χρησιμοποιήσω όλες τις εργαλείες που βρίσκονται στο ίντερνετ και τα μμμ. λοιπά. Ακριβώς. Απλά με τα ελληνικά νομίζω είναι λίγο δύσκολο να βρεις πολλά πράγματα στο ίντερνετ. Άλλες γλώσσες, όπως τα Μμμ. αγγλικά, Ω, ναι, υπάρχουν ναι, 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 χιλιάδες. πάρα πολλά. Αλλά στα ελληνικά είναι πολύ δύσκολο και ειδικότερα δωρεάν. Να Μμμ. βρεις Ναι, ναι, αυτό ναι, που ειδικό. θέλεις. Ναι, ναι, Αυτό. σωστά. Είναι πολύ Λοιπόν. δύσκολο. Αλλά Μμμ. εντάξει. Πάντα υπάρχει τρόπος όμως. Έτσι, Μμμ. συνδυαστικά. Μμμ. Και εσύ πιστεύεις ότι η βύθιση είναι απαραίτητη σε μια γλώσσα? Wow, θα έλεγα πολύ απαραίτητη, ok. Δεν μπορούμε να θυμηθούμε κάτι, ok, καθόλου Μμμ. σε μια γλώσσα που δεν έχουμε αυτή την εμπαθή. Για Ναι. μένα είναι τρόπος, είναι ένας από τους πιο φυσικούς και αποτελεσματικούς τρόπους να μάθεις μια γλώσσα. Μμμ. Και λοιπόν, δόξα τω Θεώ, ευτυχώς έχουμε τώρα τον διαδίκτυο με την Ναι. οποία μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση τώρα, Μμμ. στην οποία βρισκόμαστε, Ναι. και ακόμα που δεν έχεις αυτό τον περιβάλλον, τον πλαίσιο να μάθεις μια γλώσσα, Μμμ. πιστεύω ειλικρινά ότι μπορούμε να δημιουργούμε αυτή την πλαίσιο να μάθουμε αυτή τη γλώσσα. Αυτό μπορεί για μένα προσωπικά πιστεύω ως ένα γλωσσολόγος, Μμμ. αυτό μπορεί να επιταχύνει, το ξέρεις, Ναι. αυτή τον πρόοδο εκμάθησης Μμμ. σε μια γλώσσα. Ακριβώς. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Το Μμμ. ίντερνετ βοηθάει. Όταν το χρησιμοποιείς σωστά, βοηθάει. Αλλιώς, Ναι, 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 και μερικές φορές οι άνθρωποι μου κάνουν αυτή τη ερώτηση. Μάλλον πώς έχεις μάθει τα ελληνικά μμμ. γιατί δεν μένεις στην Ελλάδα, δεν ζεις στην Ελλάδα. Μμμ. Αλλά, οκ, με το ίντερνετ είναι δυνατόν να Δυνατό. κάνεις, να δημιουργηθείς και τα λοιπά. Μμμ. Συμφωνώ, συμφωνώ. Σίγουρα Μμμ. όταν μένεις στην χώρα που ακούς συνέχεια τη γλώσσα, γίνεται πιο Ω, γρήγορα, πιο ναι, θα είναι άμεσα. καλύτερα. Εντάξει, Μμμ. και πάλι όμως, αν προσπαθείς και βρίσκεις υλικό και όλα αυτά, πάλι γίνεται. Όλα είναι Μμμ. δυνατά. Ναι, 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 σωστά, ακριβώς. Όλα. Λοιπόν, μετά, πώς εξασκείς τις γλώσσες που έχεις μάθει ώστε να μην τις ξεχνάς? Wow. Μερικές φορές οι άνθρωποι πιστεύουν ότι το δυσκολότερο είναι να μάθεις μια γλώσσα, αλλά για μένα το εμπόδιο είναι να μην ξεχνάω, να μην ξεχνάω αυτές τις γλώσσες που έχω μάθει. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι σε ανθρωπικό λόγο είναι αδύνατο να θυμάσεις όλες αυτές τις λέξεις, Μμμ. γιατί και μπορούμε να φανταστούμε αυτό, γιατί δεν χρησιμοποιώ όλες τις γλώσσες στην καθημερινότητά μου, γιατί δεν Ναι. έχω τον χρόνο για αυτό, και γι' αυτό διδάσκω περισσότερο τα αγγλικά, ιταλικά, γερμανικά, γαλλικά, ελληνικά επίσης λίγο, και τα πορτογαλικά. Και λοιπόν, για παράδειγμα, τα κινέζικα δεν χρησιμοποιώ σχεδόν ποτέ, αλλά νομίζω ότι αυτό μπορούμε να κάνουμε μια σύγκριση με κάποιους που μπορεί να παίξουν μια Μμμ. μουσική. Για παράδειγμα, μπορείς να παίξεις μια γιτάρα, μπορείς να παίξεις the other musical instruments, Ναι. και λοιπόν αυτό μπορεί να συμβαίνει, Μμμ. και ακόμα παρόλο που δεν χρησιμοποιείς όλες αυτές τις εργαλείες για τη Μμμ. μουσική, όταν αρχίσεις ξανά να παίξεις αυτό, θα με θυμηθείς Μμμ. πολύ γρήγορα, το ξέρεις. Νομίζω ότι αυτό είναι το
σχεδόν τον ίδιο για μένα. Ναι. Ακόμα που δεν χρησιμοποιώ τα κινέζικα στην καθημερινότητά μου, Μμμ. όταν αρχίσω να ακούω κανένας στα κινέζικα, όταν διαβάσω κάτι, όλη αυτή τη μνήμα που είχα στο μυαλό μου πριν Μμμ. αυτό, πολύ ξαφνικά, αρχίσει να, γίνεται ζωντανός Ναι. ξανά. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δεν είναι δυνατό να μιλάς όλες αυτές τις γλώσσες στην καθημερινότητα, Σίγουρα. αλλά το ξέρεις. Ναι, δεν δουλεύω στην ONU, το ξέρετε, Ναι, λοιπόν, ναι, στο για να χρησιμοποιήσω αυτό. ΟΗΕ. Μμμ. Αλλά, πάνω απ' όλα πιστεύω ότι το πιο σημαντικό είναι να κάνεις αυτή τη ενεργή χρήση με τη Μμμ. γλώσσα. Γιατί όταν μόνο διαβάσεις κάτι θα ξεχνάς πολύ γρήγορα. Αλλά Μμ. όταν χρησιμοποιείς αυτό με την ενεργική χρήση, Μμμ. αυτό για μένα είναι το κλειδί. Παίζει Ναι. σημαντικό ρόλο. Συμφωνώ. Άρα Mhm. χρησιμοποιώ τη γλώσσα, άρα τη θυμάμαι. Δεν τη χρησιμοποιώ, Ναι, τη ξεχνάω. ναι, σωστά, σωστά. Πολύ απλά. Είναι πολύ απλό. Λοιπόν, Ακριβώς. ναι. Και έχεις ζήσει ή ταξιδέψει σε χώρες που μιλούν αυτές τις γλώσσες? Πώς ήταν η εμπειρία? Ναι, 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 σωστά. Μέχρι τότε έχω ταξιδέψει στην Κίνα. Ναι, Αυτή αυτό που είναι είπες. ναι, Μμμ. ναι, αυτή είναι η πρώτη μου εμπειρία που έχω ζήσει. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, ήταν όταν ήμουν 19 χρονών Μμ. αυτόν και λοιπόν ήμουν πάρα πολύ, λοιπόν, δεν μπορώ να σου πω πώς έχω περάσει αυτή την εμπειρία, Μμμ. γιατί το ξέρεις, ήμουν πολύ νεότερος και λοιπόν Ναι. δεν είχα, γιατί κατάργομαι από την μια πάρα πολύ μικρότερη πόλη Μμ. που βρίσκεται στην νότια περιοχή, στην Ναι. Βραζιλία. Και υπάρχουν, δεν κάνω λάθος, στη πόλη που από την κατάγομαι υπάρχουν περίπου 40.000 άνθρωποι Α, κατά κατοικείς. Είναι μμμ. πάρα πολύ μικρή. Για τη α, Βραζιλία. Ίσως είναι Στη πολύ Βραζιλία μικρή. Για την επίσης. Ναι, Ελλάδα, εντάξει, είναι μια κανονική πόλη. σωστά, wow, ακριβώς δεν το ήξερα. Λοιπόν, Ναι. λοιπόν, για μένα επομένως ήταν μια εμπειρία που μου ήταν Μμμ. αξεχαστή, θα έλεγα, Ναι. αλλά στην Κίνα έχω εξασκήσει για παράδειγμα τα κινέζικα, Μμμ. σωστά ακριβώς, αλλά έχω χρησιμοποιεί επίσης τα γερμανικά. Μμμ. Περισσότερο όταν ήμουν στο κινέζικο, πώς λέγεται αυτό, the Great Wall. Α, το τοίχο, το συνοικό τοίχο. Α, Ναι, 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 συνοικό σωστά. τοίχο. Όχι, Ναι, ναι, εντάξει. ναι, σωστά. Όταν ήμουν εκεί, Μμ. έχω βρει γερμανικούς άνθρωπους Μμ. από όλο τον κόσμο. Αλλά το Μμ. πιο σημαντικό για μένα ήταν όταν έμεινα και έζησα για 1-2 μήνες στην ΙΠΑ και Μμ. όπου, όταν ήρθα εκεί έχω αυτή την πιο α, μ, αυτό το βαθύτερη εμπαθή με αυτή την γλώσσα και Μμ. έχω βρει επίσης τους άνθρωπους από όλον τον κόσμο και για Ναι, μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτή η Αμερική. εμπειρία. Μμμ. Ναι, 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 σωστά. Σίγουρα. Ναι. Μμμ. Α, και αγγλικά, αλλά και από τις άλλες χώρες που έχει πάρα πολλούς Μμμ. ανθρώπους, ήταν πιο εύκολο Που εξάσκηση. θέλουν να ζήσουν Μμμ. εκεί και τα λοιπά. Ναι, ναι, σωστά. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Ναι, Και έχεις χρησιμοποιήσει τις γλώσσες αυτές επαγγελματικά? ναι, ακριβώς. Όπως σου είπα πριν, χρησιμοποιώ τα γαλλικά, γερμανικά, λοιπόν, για πολλές διαφορετικές λόγους και Μμμ. για μένα αυτό είναι η βάση της ζωής μου σήμερα. Δεν μπορούσα ποτέ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς αυτές τις γλώσσες. Λοιπόν, Μμ. χρησιμοποιώ αυτές
στην καθημερινότητά μου. Α, Το ξέρω ότι αυτό ακούγεται λίγο παράξενο, αλλά δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτές τις γλώσσες που μιλάω σήμερα, το ξέρεις. άρα είναι μέρος Ναι, του εαυτού σου, να το πούμε έτσι. είναι μέρες τον εαυτό μου, ναι, σωστά. Μμμ. Ωραίο αυτό, Μμμ. ακούγεται ωραίο. Άρα Μμμ. επαγγελματικά χρησιμοποιείς πολλές γλώσσες. Ωραία. Ναι. Και τι σε ελκύει στις γλώσσες, είναι η επικοινωνία, ο πολιτισμός ή κάτι άλλο? Νομίζω ότι θεωρώ ότι το πιο σημαντικό εμένα είναι η επικοινωνία. Μμ. Γιατί μου αρέσει να μιλάω με καινούριους άνθρωπους και να καταλαβαίνω τι λένε. Μμμ. Νομίζω ότι η κουλτούρα είναι, η πολιτισμός είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον όταν μιλάω με κάποιος, okay, με ένα ξένων γλωσσών, Μμμ. στα αγγλικά έχω αυτή την εντύπωση ότι αυτόν τον άνθρωπο, η γυναίκα, Μμμ. μιλάω όταν ένα πάρα πολύ standard τρόπος, αλλά, Μμμ. αλλά αργότερα όταν μιλάω στην μητρική του Μμμ. γλώσσα, μητρική της γλώσσας, αυτή, okay, είναι πάρα πολύ διαφορετικό. Ναι, Γιατί, okay, επίσης το προσωπικό τους αλλάξουν, το ξέρεις, ναι, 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 ναι. αλλάζουν, γιατί νομίζω ότι νιώθουν πολύ ωραία, πολύ ανετό να μιλήσουν στη μητρική γλώσσα Πιο σου και τα οικία. λοιπά. Ναι, Οικία. πιο εκεί. Οικία, Ναι, ναι, γιατί σωστά. μιλάς στη γλώσσα, είσαι σαν δικός τους άνθρωπος. Νομίζω ότι οι άνθρωποι, όπως αυτό τα λέμε στα ελληνικά, νιώθουν στο σπίτι τους. Το Αυτό, ναι. ξέρεις. Σαν το σπίτι τους, σαν το σπίτι τους. Ναι, ναι, Ακριβώς. ναι. Συμφωνώ, συμφωνώ. Άρα η επικοινωνία σε συνδυασμό Μμμ. με την κουλτούρα, τον πολιτισμό. Ναι, ναι, ναι. Αυτό θα Ωραία. ήταν το δεύτερο πρώτο, το ξέρεις. Μμμ. Ναι, Το ναι. δεύτερο. Ωραία, ας δούμε την επόμενη ερώτηση. Ποια γλώσσα σε έχει επηρεάσει περισσότερο σαν άνθρωπο και γιατί? Νομίζω ότι τα ισπανικά για μένα έχουν επηρεάσει βαθιά, γιατί μέσα αυτών των χρονών αυτό την ισπανική κουλτούρα πολιτισμού υπάρχει αυτή τη σημασία για αυτήν την οικογένεια, και λοιπόν έχω αρχίσει να αγαπήσει το περισσότερο και βαθύτερο τα οικογένειά μου, Μμ. τα δικό μου οικογένεια με αυτή την Μμμ. ισπανική κουλτούρα, το ξέρεις. Ενδιαφέρον. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν. Μπράβο. Εντάξει, εμένα μου αρέσουν τα ισπανικά. Νομίζω είναι η αγαπημένη μου γλώσσα. Γιατί Ναι, είμαι χαρούμενη. το βλέπω στο ιστορικό Κατάλαβε. στο Instagram. Και το βλέπω. Η μουσική ειδικά Μερικές μου αρέσει. ωραία. Ναι, Αχα, ναι, ναι, ναι. σωστά. Δηλαδή, νομίζω όταν ακούσουμε ισπανική μουσική και να μην είσαι χαρούμενος, να είσαι Μμμ, στεναχωρημένος, θα γίνεις χαρούμενος. Έτσι μμμ. είναι. Δηλαδή, δεν ξέρω. Έχει Ναι, ναι, κάτι. και είναι πάρα πολύ φιλόξενο επίσης Μμ. οι Ισπανικοί άνθρωποι, και νομίζω ότι αυτό είναι πολύ, πολύ τον ίδιο από την Βραζιλία. Λοιπόν, είμαστε οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο γνωρίζουν οι Βραζιλίες, οι Βραζιλιανές, όπως ένα φιλικό Μμμ. τρόπο όπου μπορείς να κάνεις φιλίες με όλον Μμμ. τους ανθρώπους στον δρόμο και τα λοιπά. Μμμ. Νομίζω ότι είναι τον ίδιο στην Ναι, ναι. ισπανική Πιο κουλτούρα. ζεστή. Ναι, σωστά, ακριβώς. Πιο Μμμ. ζεστή. Ναι, γιατί οι Μμμ. βόρειοι λαοί θεωρούνται πιο κρύοι. Μμμ. Ναι, λόγω του Ναι. καιρού. Λόγω του καιρού. Ναι, ναι, Ωραία, τα νωρίς είναι ισπανικά. λίγο. Τα ισπανικά. Μμμ. Πολύ ωραία. Και σε ποια γλώσσα σου αρέσει περισσότερο να μιλάς και γιατί? Λοιπόν, αυτό, οκ, απολαμβάνω Μμ. σωστά, χωρίς αμφιβολία τα ελληνικά. Γιατί αυτό μου δίνει την αίσθηση ότι, οκ, αυτό το ιστορικό βάθος. Την πρώτη φορά που έχω μάθει μερικές λέξεις στα ελληνικά, Μμμ. πίστεψα ότι αυτό θα ήταν όπως ένα πάρα πολύ ε, σοφισμένος, τα Ναι, λέμε αυτό, όπως είχα όλη τη σοφός. σοφία, σοφός, όλη τη Ναι. σοφία του κόσμου, αλλά έχω ανακαλύψει ότι όταν μιλάω ελληνικά, λοιπόν, νιώθω όπως
είπα πριν, στο σπίτι μου Μμμ. και νιώθω ότι είμαι πάρα πολύ ζωντανός και ζεστός. Το ξέρεις, αυτό για μένα χαρακτηρίζει την ελληνική γλώσσα, όχι μόνο η γλώσσα της Καινής Διαθήκης, Μμμ. the New Testament, όπως Μμ. την γλώσσα από τον Αριστοτέλους και α, πώς λέγεται αυτό το άνδρας, το Ο Σοκράτης, Σοκράτης, ο Αρχίμενες Πλάτωνας. και τα Ναι. λοιπά. Λοιπόν, δεν είναι μόνο για μένα αυτό. Μμμ. Η πρώτη λέξη που έρθει στο μυαλό μου όταν νομίζω και φανταστώ την Ελλάδα τώρα είναι καλοκαίρι. Είναι θαλάσσια, είναι το Μμμ. ωκεάνος. Αυτό αντιπροσωπεύει για μένα Τη την Ελλάδα, το θάλασσα. ξέρεις. Ναι, τη Μμμ. θάλασσα και σωστά. Τα λοιπά. Πολύ ωραία, εντάξει. Αυτό είναι ωραίο. Ωραίο είναι, σαν Μμμ, σκέψη. σ' αρέσει. Χαίρομαι. Ναι, ναι. Ωραία σκέψη. Λοιπόν, Λοιπόν, και πώς διαχειρίζεσαι τη γλωσσική ανάμιξη, δηλαδή όταν μαθαίνεις πολλές γλώσσες ταυτόχρονα, δεν τις μπερδεύεις. λοιπόν, αυτό συμβαίνει στις καλύτερες οικογένειες, θα έλεγα. Λοιπόν, γιατί, wow, μερικές φορές προσπαθώ να μιλήσω μια λέξη στην γυναίκα μου και, Μμμ, οκ, αυτό είναι λίγο τρομερό, γιατί νομίζω ότι τρεις μέρες πριν μμμ, προσπάθησα να θυμηθώ την λέξη ομπρέλο, αλλά μμμ. δεν μπορούσα να θυμηθώ αυτή τη λέξη στα πορτογαλικά Α, που λένε guarda chuva. Λοιπόν, α, πολύ διαφορετικά. πολύ. Και λοιπόν, αλλά έχω πει στην γυναίκα μου, οκ, παρακαλώ, πάρε αυτό το umbrella. Και η γυναίκα μου έχει δει τι πεις και τι λες αυτό και τι είναι. Δόξα τω Θεώ, αυτή ξέρεις μερικές γλώσσες επίσης Μμ, και το κατάλαβα. Αλλά λοιπόν, όταν είμαι μαζί με τους φίλους μου, μμμ. μερικές φορές κάνω αυτό, το ξέρεις, αυτό το φαινόμενο συμβαίνει. Ναι, Και λοιπόν. λοιπόν, αλλά για μένα νομίζω ότι αυτό συμβαίνει γιατί μερικές γλώσσες σαν παράδειγμα τα πορτογαλικά, τα ισπανικά και τα ιταλικά Μμμ, ανήκουν στην ίδια οικογένεια και λοιπόν αυτό μμμ. συμβαίνει, αλλά είναι αδύνατο να το κάνεις αυτό μερικές φορές, το ξέρεις. Σίγουρα είναι περίπλοκο, αλλά εντάξει, όταν υπάρχει κατανόηση, όλα γίνονται. Ναι, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ναι, ναι, σωστά. Δεν υπάρχει παρεξήγηση. Πολύ Μμμ. ωραία. Και έχεις κάποια τεχνική για να θυμάσαι το λεξιλόγιο ή τους γραμματικούς κανόνες? Μμμ. Λοιπόν, αυτό που μου είναι το πιο σημαντικό, αυτό που εστιάζω, είναι στην ενεργή χρήση αυτής της γλώσσας, το λεξιλογείο, Μμμ, γιατί όταν κάνεις χρήση αυτή την γλώσσα με ενεργική πάθος, αυτό θα σε βοηθήσει να θυμηθείς αυτή τις λέξεις μμμ, και όταν έχω αυτές τις δυσκολίες, τις εμπόδιες με αυτή την γραμματική ιδιαίτερα, μμμ, προσπαθώ, προσπαθώ ολόψυχα να καταλάβω οι μοτίβ, λοιπόν, προσπαθώ να καταλαβαίνω ως μμμ, μοτίβ και την γραμματική. μμμ, Πώς λειτουργεί αυτή τη γραμματική, οι σκέψεις τους ανθρώπους μμμ, σε μια γλώσσα. Αυτό μου βοηθάει πάρα πολύ να μην σταματήσω να συνεχίσω να μάθω μια γλώσσα. μμμ. Άρα υπάρχει μια σύνδεση Μ, γενικότερα. Δεν είναι απλά μία λέξη ή μία Ναι, γραμματική, πρέπει να ναι, τις συνδυάσει. υπάρχει ένα λόγο για τον εαυτό του, ξέρεις. Μμμ. Συμφωνώ, Μμμ. συμφωνώ. Ναι, έτσι είναι πιο Ναι. εύκολο να θυμάσαι όταν συνδέεις πράγματα. Όπως και Μμμ. αντικείμενα. Με μία λέξη τα θυμάσαι Μμμ. καλύτερα. Για παράδειγμα, με την λέξη συμφωνώ, για παράδειγμα, υπάρχει αυτή την
αυτή την, πώς λέγεται αυτό στα ελληνικά, τον πρώτο μέρος, Το τη θέμα. λέξη, Το το θέμα. θέμα, σωστά, Μμμ. ακριβώς. Για παράδειγμα, βλέπω αυτή τη συν και νομίζω ότι αυτό σημαίνει κάτι και Μμμ. φωνώ αυτό έχει σχέση σχέδια με τον φωνός, με την λέξη που μιλάς και λοιπόν Μμμ. κάνω αυτή τη συνέντευξη για να Α, θυμηθώ καλύτερο την λέξη αργότερα. Το πολύ ωραία, ξέρεις. ακριβώς. Ναι, ναι, με τη φωνή κιόλας, ναι. Α, είναι και Ναι, συν, κάτι θετικό. Δεν είναι το ναι, α, για να μμμ. πεις κάτι άλλο διαφορετικό. Ναι, είναι όπως σαν υπάρχει ένα ιστορία, okay, Μμμ. μπροστά αυτή την λέξη που μάθω Συμφωνώ, και συμφωνώ. που μαθαίνω. Μμμ. Πολύ ωραία, ακριβώς. Συμφωνώ Ναι. απόλυτα. Μμμ. Και τελευταία ερώτηση, Wow. όσο αφορά γενικά τις γλώσσες. Ναι, ναι. Λοιπόν, πώς αξιολογείς το επίπεδο σε κάθε γλώσσα, δηλαδή τι επίπεδο έχεις, θεωρείς. Μμμ. Οκ, θεωρείς να βρίσκομαι να είμαι στο επίπεδο Γ1, αλλά Μμμ. ακόμα που έχω αυτές τις δυσκολίες μερικές φορές να θυμηθώ αυτές τις λέξεις, αλλά νομίζω ότι αυτό συνέβη με όλες όπως είπα πριν, Ναι. αλλά το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι είναι πολύ συνηθισμένος για μένα, κανονικό για μένα να κάνω αυτή τη online test Μμμ. και προσπαθώ για παράδειγμα να παρακολουθήσω τον εαυτό μου όταν για παράδειγμα μιλάω με φυσικούς ομιλητές και σε μια γλώσσα Μμμ. και κάνω και παίρνω πολύ προσευχή σε αυτό που με δυσκολεύει να Μμμ. μαθαίνω κάτι και για μένα είναι για παράδειγμα, συγκρίνω τις επιδόσεις μου με την κριτήρια. Το ξέρεις το CEFR, Common European Framework Α, for ναι, ναι, Reference ναι. Language. Α1, Α2, Β1, ναι, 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 αυτό που μετράμε. ναι, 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 Μμμ. ναι, ναι. Για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι ως γλωσσολόγος για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί δεν μπορώ να αρχίσω να μάθω μια γλώσσα στο επίπεδο Γ2 για Ναι. παράδειγμα. Προσπαθώ να κάνω αυτό στο Α1 και Μμμ. αυτό με βοηθάει πάρα πολύ γιατί το ξέρω όπως είμαι σε μια άνετη ζωνή, το ξέρεις, Μμμ. στο comfort zone. Αυτό με Ναι. βοηθάει πάρα πολύ. Και όταν μπορώ να μιλήσω, να καταλαβαίνω, να συζητήσω με κάποιους σε όλες αυτές τις θεματικές Μμμ. πλαίσιους, αυτό, μου αρέσει. Αυτό σημαίνει για μένα ότι είμαι έτοιμος για να συνεχίσω στον επόμενο επίπεδο. Σωστά, πολύ σωστά. Δηλαδή να νιώθεις άνετα να μπορείς να μιλήσεις, να πεις κάποιες λέξεις, να ακούσεις. Μμμ. Ναι, Είναι ναι. δύσκολο μέχρι εκεί, να φτάσεις μέχρι εκεί. Ναι, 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 και προσπαθώ να χρησιμοποιήσω την επιστημική γνώμη, το Μμμ. ξέρεις, γιατί στο διαδίκτυο υπάρχουν, δυστυχώς, μερικές, διδασκαλίες που διδάσκουν, για παράδειγμα, αυτή την ενότητα από τον επίπεδο Γ2 Μμμ. μαζί με τον Α1 και αυτό, αυτό μπερδεύουμε πάρα πολύ γιατί δεν Μαζί. υπάρχει λόγια όλοι μαζί και όπως τα λέμε στα αγγλικά get by και το ξέρεις και προσπαθείς να κάνεις όπως μπορείς και λοιπόν Α, ναι. Ότι είναι μπορείς δυσκολία. και τελικά γίνεται μια σαλάτα. Ναι, σωστά. Μια γλωσσική σαλάτα. Αυτό Γλωσσική είναι το. σαλάτα. Ναι, ναι, ναι. Σωστά. Καταλαβαίνω. Ναι, Ωραία, ναι. λοιπόν, άρα εδώ τελειώνουμε με αυτές τις ερωτήσεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις απαντήσεις. Ήταν Ω, πολύ ναι. χρήσιμες. Πάρα Ακριβώς. πολύ χρήσιμες. Και θα τα Μμμ. πούμε στο επόμενο βίντεο που έχει σχέση με τα ελληνικά. Ναι, ναι, ναι. Σωστά. Τα λέμε. Τα λέμε.